Γεια σας, βρε παιδιά. Τι κάνετε, πώς είστε? Περιμένετε να ανοίξω κάτι. Όλα είναι καλά θεωρητικά. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να ανοίξω ήταν το Command Center της MSI. Γεια σου, άντρε. Το έχω στο live chat, ναι. Γιατί θέλω να βλέπω τις θερμοκρασίες του επεξεργαστή. Δεν ξέρω πόσοι είστε στο Instagram, αλλά είχα πει τις προάλλες ότι μου ανεβάζει, χτες ή προχτές, δεν θυμάμαι, ότι μου ανεβάζει θερμοκρασίες στο CPU. Όταν λέω μου ανεβάζει θερμοκρασίες, εννοώ μου πατάει 90 βαθμούς. Σε gaming βέβαια, αλλά αυτό σημαίνει ότι αν δεν κάνω just chatting και ανοίξω κάποιο game, αν ζοριστεί λίγο μου πατάει 80-90 βαθμούς. Που σημαίνει ότι άμα είναι και σε live stream παίζει να φτάσει παραπάνω αυτό. Και δεν θα ήθελα. Καλό θα ήταν να μην γίνει. Εν τω μεταξύ ήθελα να το πω τις προάλλες σε όλα τα προηγούμενα live stream και όλο το ξεχνάω. Το recent follower δεν είναι για το YouTube, είναι από το Twitch. Παρόλα αυτά δεν γίνεται, γιατί άμα βάλω, ναι, όλα αυτά από κάτω είναι για το YouTube, είναι για το Twitch. Δεν γίνεται, γιατί στο YouTube είναι subscriber, άμα βάλω recent subscriber στο YouTube θα είναι λίγο περίεργο, γιατί μετά δεν θα ισχύει το follower, οπότε πρέπει να αλλάξω όλο το interface. Δεν θα γίνει. Γεια σου Dragonfist. Τι λέει, τι κάνεις? Μου ήρθε και εμένα αυτό που είχα παραγγείλει. Είδα ότι σου ήρθε και σένα στο Instagram. Δεν σου ήρθε στο Instagram, το είδα στο Instagram. Λοιπόν, σήμερα θα έχει κυρίως disclaimers. Έκανα το πρώτο ότι όχι ακριβώς δεν μπορώ, αλλά φοβάμαι λίγο να ανοίξω game στο live, γιατί ανεβάζει θερμοκρασία στο CPU. Οπότε θα γίνει βλακιούλα, να το πούμε έτσι. Ναι, δεν είμαστε καλά. Ξέρεις γιατί δεν είμαστε καλά? Γιατί εγώ, επειδή ανεβάζει τόσες τέτοιες θερμοκρασίες στο CPU, παρήγγειλα μία ψύκτρα. Στην οποία, να πω και κάτι εδώ. Παράγγειλα, δεν ξέρω. Αυτό. I ordered. Λοιπόν, την Fractal Design Celsius. Δεν ξέρω πόσοι ασχολείστε από το PC. Αυτή τη στιγμή πιθανότατα κανείς. Αλλά παρήγγειλα τη Fractal Design Celsius, η οποία με 2 ανεμιστήρες, η υδρόψυξη, και εγώ παρήγγειλα, το λέω, δεν ξέρω, μπορεί να είναι κάπως άλλο. Με 2 ανεμιστήρες έκανε 125 με 50 ευρώ τιμές Scrooge, με 3 ανεμιστήρες, δηλαδή καλύτερη θεωρητικά και πρακτικά, αλλά έστω θεωρητικά, με 3 ανεμιστήρες έκανε 120 με 140 ευρώ. Δηλαδή το δίλημμα ουσιαστικά ήταν να πάρω κάτι χειρότερο με περισσότερα λεφτά ή κάτι καλύτερο με λιγότερα λεφτά. Μαντέψτε τι έκανα. Τέλος πάντων. Πήρα την S36. Γεια σου Πορτοκάλι. Επίσης Πορτοκάλι, παίζεις και εσύ το Odyssey? Ξεκίνησες και εσύ να παίζεις? Γιατί έστειλες το meme, το λέω. Όχι, τι έκανα, έκλεισα το... Εντάξει, δεν αλλάζει και κάτι, αλλά δεν ήθελα να το κλείσω. Ναι, συνδέσου καλέ. Είχε μπει στη σύνδεση το καμένο. Ναι, την S36 πήρα. Πήρα την S36 γιατί έκανε 120 με 140 ευρώ. Και η S24, 12 και 12, 24 κάνει, και η S24 κάνει 125 minimum με 140 ευρώ. Δηλαδή έχουν την ίδια τιμή. Ήταν και άλλο ένα μαγαζί που την είχε πιο πάνω, ήταν στα 150. Κάνανε την ίδια τιμή και λιγότερο
Μία που έχει 2 ανεμιστήρες και μία που έχει 3 ανεμιστήρες. Και αυτή με τους 3 ανεμιστήρες ήταν καλύτερο deal. Δεν ξέρω γιατί. Θα παίξει λίγο παλιά. Παιδιά, έχω να πω πολλά για το Odyssey. Θα πω το χειρότερο για εμένα που μου χάλασε το experience είναι ότι χρειάζεσαι τα DLC για το 100% των achievements. Πολύ μεγάλη βλακεία, γιατί τα DLC κάνουν το καθένα 25 ευρώ και είναι 2. Είναι συν 50 ευρώ, βγαίνει 110 ευρώ game, δηλαδή αν έχουμε το Θεό μας. Χωρίς να θέλω να τον κατεμιάσω, πάλι καλά βαρέω in-game max 40-42 βαθμούς. Με τις... έλα, Cooler Master. Αυτή δεν είχες πει, τις προάλλες. Cooler Master είναι απίστευτη η ψύχτρα που έχει φτιάξει. Η Cooler Master όταν θέλει είναι η καλύτερη εταιρεία. Αλήθεια είναι η καλύτερη εταιρεία. Δηλαδή η πιο VFM, budget friendly, οτιδήποτε. Την υπεραγαπώ την Cooler Master. Όταν δεν θέλει, αυτό το κουτί που έχω, το Master Box 5, πώς τα λέει μωρέ, βάζει και παντού το Master, περίμενε. Master Box Lite 5. Αυτό το Master Box Lite 5 είναι ένας φούρνος και μισός. Δεν έχει να πάρει αέρα από πουθενά. Αν το είχαν δώσει free σε κάποια φάση, δεν θυμάμαι. Το Assassin's Creed. Έχουν δώσει αρκετά free. Έχω πάρει 2 free στο Uplay, πώς λέγεται. Στο Uplay, πες μου ότι είμαι logged in ήδη, σε παρακαλώ. Είμαι, ωραία, games. Έχω το Assassin's Creed 3 και το Assassin's Creed 4 Black Flag. Αυτά τα δύο τα είχαν δώσει free. Δεν τα είχα μόνος μου. Δεν τα έχω αγοράσει. Ένα DLC του Odyssey. Γιατί τώρα δίνουν και το... Όχι, νομίζω το 3 δίνουν πάλι. Και έχω 250 U-Coins. Κάπως. Μάλλον έχω παίξει λίγο το Assassin's Creed. Γεια σου Βάγια. Το 2 θα μπει. Οκ, νόμιζα το 3 δίνει. Η Cougar έχει κάνει πολύ καλή δουλειά στα κουτιά της, ισχύει και έχει πολύ ωραίους ανεμιστήρες. Ειδικά το Panzer, το μεγάλο που έχω είναι το καλύτερο για το θέμα έχει κάνει και πολύ καλή δουλειά και έχει και πάρα πολύ όμορφους ανεμιστήρες η Cougar, που είναι και καλή σε ψήξη δηλαδή. Επίσης, μιας που πιάσαμε κουβέντα για PC, να σας πω ότι ψάχνω σε ευκαιρία και μάλλον το έχω βρει, το PC Building Simulator. Αλλά θέλω να κάνω κάτι το οποίο είναι λίγο περίεργο. Όχι ότι δεν έχει ξαναγίνει, αλλά είναι λίγο περίεργο. Θέλω να κάνω PC Buildings με συγκεκριμένο theme. Π.χ. εντάξει, κάποια που θέλω, δηλαδή RGB και τέτοια, νομίζω δεν τα έχει. Δεν θα γίνεται. Αλλά budget, ξέρω εγώ, με 400 ευρώ, με 1000 ευρώ, με 1500 ευρώ, ξέρω εγώ, και τέτοια, μπορώ να κάνω μία σειρά που να το συζητάμε λίγο, να βγάζουμε ένα PC σε συγκεκριμένο budget, χωρίς να πρέπει να μου φύγει εμένα το budget, γιατί δεν έχω χορηγούς, για να το φτιάξω εδώ το PC. Επίσης, με πολύ μεγαλύτερη άνεση, γιατί ό,τι και να κάνω λάθος, ούτε επιστροφές κάνω, ούτε έχω κάψει τίποτα. Οπότε γενικά μου αρέσει πάρα πολύ σαν ιδέα. Ήθελα να κάνω κάτι τέτοιο κανονικά, PC building ή θεματικά PC builds και τέτοια. Αλλά προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, δεν γίνεται να παίρνω όλα αυτά τα πράγματα που χρειάζεται να φτιάξω ένα PC. Δεν μπορώ να φτιάξω το δικό μου το PC. Πήρα την ψύκτρα και την πονάω. Ειδικά στην περίοδο της καραντίνας που δεν έχουμε έσοδα και έχουμε μόνο έξοδα. Και εμένα μου φαίνεται καλή ιδέα, ξέρω εγώ.
Θα δούμε. Δεν θα κρατήσει και πάρα πολύ κατά πάσα πιθανότητα. Εκτός άμα γίνονται αλλαγές στα parts και τα λοιπά, δηλαδή άμα βγουν καινούργιοι επεξεργαστές και τέτοια. Αλλά γενικά είναι μία πόρτα προς το tech που θέλω να υπάρχει στο κανάλι και δεν γίνεται να υπάρχει στο κανάλι χωρίς budget. Ή χωρίς sponsors. Sponsors δεν θα έρθουν γιατί δεν είμαι tech κανάλι για να με δούνε, οπότε δηλαδή σε εκείνο δεν φταίει το ότι είναι μικρό το κανάλι, φταίει και το ότι δεν είναι στο συγκεκριμένο theme το κανάλι, οπότε δεν παίζει να έρθει ξέρω εγώ η Corsair και να μου πει κανένα build και στείλτε μας πίσω. Δεν ξέρει καν αν μπορώ να συναρμολογήσω το PC, δεν το έχω δείξει. Όχι ότι θα γινόταν, αλλά και να θέλει να γίνει, δηλαδή δεν γίνεται. Ναι, γενικά θέλω να την κάνω αυτή τη σειρά, κυρίως γιατί δεν θέλω να πω ότι έχω βαρεθεί τα live streams, γιατί και τώρα ας πούμε δεν είναι ότι βαριέμαι, μια χαρά είναι. Όταν ανοίγω είναι μια χαρά. Πριν να πατήσω το κουμπί, βαριέμαι. Και βαριέμαι γιατί δεν έχω κάτι να κάνω. Δηλαδή, αν έχω να δείξω ένα PC, αν έχω να δείξω ένα καινούριο game, αν έχω να πω κάτι, δεν με νοιάζει. Αν απλά ανοίξω γιατί πήγε 9 η ώρα, μου είναι πολύ περίεργο. Νιώθω ότι το κάνω μόνο και μόνο γιατί πρέπει, ξέρω εγώ. Αυτό θέλω να αλλάξω. Δηλαδή, τουλάχιστον να έχει ένα νόημα. Πλάκα θα είχε και είναι και κάτι διαφορετικό στο κανάλι. Ναι, στο κανάλι είναι σίγουρα κάτι διαφορετικό. Αλλά γενικά το βλέπω ότι μιλάμε για PC και το τι γίνεται και στη τεχνολογία και βγαίνουν καινούργιες κάρτες και τέτοια. Και αφού τα ψάχνω εγώ και τα ψάχνω και μερικοί από εσάς, τουλάχιστον ξέρω εγώ, ας κάνουμε κάτι με αυτό. Ναι, μεν δεν το ψάχνετε όλοι, αλλά και για τους υπόλοιπους, έχετε δει και χειρότερα, δηλαδή. Έχετε δει να μαζεύω λουλουδάκια στους αγρούς, ενώ είμαι ένα μικρό ξωτικό νεράιδα, ξέρω εγώ. Το PC building νομίζω είναι το λιγότερο που θα σας τύχει σε αυτό το κανάλι. Άμα αύριο μεθαύριο πάει καλά και έχω το budget, όχι πάει καλά το YouTube, πάει καλά γενικότερα η ζωή μου και έχω το budget να κάνω builds, παιδιά, μακάρι να σας έκανα διαφορετικό PC κάθε μέρα, δηλαδή και εγώ θα γούσταρα full. Βασικά θα γούσταρα να είμαι σε τέτοια φάση που να μην με νοιάζει αν κάτι θα πάει στραβά, γιατί πολύ στραβά δεν γίνεται να πάει. Δηλαδή να το κάψεις είναι δύσκολο, πρέπει να πας για κάτι extreme. Να φτιάξεις απλά ένα PC, άντε να έχεις troubleshooting, δηλαδή κάτι να μην δουλεύει καμιά RAM, να μην δουλεύουν τέτοια. Εντάξει. Και αυτό έχει ενδιαφέρον άμα γίνει σε live. Δεν το υποτιμά. Εγώ να το υποτιμήσω, εγώ το βγάλα 100%. Ω πατής. Ω παλάκια. Τι άλλο ήθελα να πω στα disclaimers. Κάτι άλλο ήθελα να πω τώρα και το ξέχασα. Προφανώς. Δεν πιστεύω να περίμενε κανείς να το θυμηθώ. Για αυτό που είπα στο Instagram χθες, για το Assassin's Creed, στο Twitch δεν θα σνομπάρουμε, απλά για τώρα, για αυτές τις μέρες που είμαστε σε καραντίνα και όσο διαρκεί το ISO Late Night Show, θα είναι στο YouTube, γιατί ανεβαίνανε στο YouTube έτσι κι αλλιώς. Οπότε λέω κάτσε να τα έχω εδώ να ανεβαίνουν μπαμ. Θα ξαναγυρίσω στο Twitch, δεν είναι, μην νομίζετε ότι μ' αρέσει το YouTube για live streams. Για live stream μου αρέσει περισσότερο το Twitch. Ρε παιδιά, τώρα που είπα για τα live streams στο YouTube, αν δείτε τους αριθμούς στο κανάλι, το live stream που είχε έρθει ο Γιάννης ο Legit έχει 100 views. Ωραία. Το προηγούμενο που άνοιξα εγώ random και έπαιζα Isaac έχει κοντά 300. Για ποιο λόγο σας αρέσει τόσο πολύ το Isaac? Να παίζω κάθε μέρα Isaac.
θέλετε να βλέπετε. Λείπει το Isaac από το ελληνικό community. Να έρθω να το γεμίσω αυτό το κενό. Δεν με νοιάζει. Έχω παίξει. Πόσες ώρες έχω στο Isaac, περίμενε. Φύγετε achievements του Assassin's Creed. Να μην σας βλέπω. Πού είναι? 983 ώρες. Έχω 983 ώρες, δηλαδή δεν με νοιάζει να τις χιλιάσω άμα είναι και θέλετε να βλέπετε Isaac. Δεν μου είναι τίποτα. Ίσα ίσα που τώρα όντως δεν μου είναι τίποτα γιατί δεν με νοιάζει κιόλας. Χάσω, κερδίσω, το ίδιο μου κάνει. Και θυμάμαι ξαφνικά άλλαξε παιχνίδι και νομίζω ότι κάτι έπαθε. Ναι, ισχύει, έπαιζα μόνο Isaac για κάποια εποχή. Τώρα παίζω μόνο Assassin's Creed. Απλά δεν μπορώ να το στριμάρω. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το στριμάρω. Λόγω του CPU. Σίγουρα δεν το έφερα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα το έφερε ο Ζοκ. Δεν του τη βγάζει τη θέση κανένας. Το έφερε από το πρώτο Isaac. Από το Rest of the Lamp το έφερε. Ορίστε. Ρε, δεν βλέπετε τα live streams με το Γιάννη με 300.000 άτομα και βλέπετε τα random με το Isaac. Είστε ανώμαλοι. Καλά, δεν ήταν, χαλαρό ήταν και με το Γιάννη. Δεν είπαμε και κάτι τρελό για θεωρίες συνωμοσίες για τον κορονοϊό λέγαμε, αλλά ξέρω εγώ, μου φαίνεται περίεργο. Α, ορίστε. Ενώ δεν μπορώ να βγάλω 100% τα achievements, αυτό ήθελα να πω πριν, του Odyssey, θα βγει ένα live stream, βασικά θα ξεκινήσω μια καινούρια σειρά με αποσπάσματα από live streams, όπως ήταν το... Πώς το λέγαμε? Σκέψου πόσο καιρό έχω να το κάνω. Θα κοιτάξω το δικό μου το κανάλι. Περιμένετε γιατί δεν θυμάμαι καθόλου πώς λέγεται. Playlists. Random Real Talk. Όπως ήταν το Random Real Talk. Και θα λέγεται γνώμη για. Είναι ξεκάθαρο ότι τον έφτιαξε η Μασόνη. Αυτό γίνεται. Μπράβο. Και ξεκάθαρο κιόλας. Θα λέγεται γνώμη για. Δεν είναι και πολύ εφάνταστο το όνομα. Είναι αυτό που σπαμάρεται σε άλλα live streams. Όχι δικά μου, ευτυχώς. Λοιπόν, και θα είναι, το πρώτο θα είναι γνώμη για Assassin's Creed Odyssey. Και γενικά έχω mixed feelings. Spoiler alert. Κάποια πράγματα τα λάτρεψα, κάποια πράγματα τα συχάθηκα. Όπως π.χ. το να πρέπει να πάρεις 2 DLC που κάνουν το καθένα 25 ευρώ για να τερματίσεις τα achievements. Τι να πω, την ξέρετε τη γνώμη μου για το DLC. Έχω πει 500.000 φορές ότι back in my days παίρναμε ένα παιχνίδι και ήταν έτοιμο. Ξέραμε τι αγοράσαμε. Αλλιώς έβγαινε το 2. Ωραία, έβγαινε το Assassin's Creed 2 και Assassin's Creed 3. Δεν έβγαιναν 2 DLC που κάνουν 25 ευρώ το καθένα. Παρόλα 50 ευρώ παιχνίδι. Αλλά στα θετικά του είναι ότι δεν τελειώνει. Δεν τελειώνει. Αλήθεια. Λες και είναι 80 είμαι. Κοίτα, για το ίντερνετ είμαι 80 χρόνων παππούς και δεν εννοώ ότι είμαι boomer και δεν καταλαβαίνω. Με τα χρόνια, με το πόσο εξελίσσεται η τεχνολογία και το τι συμβαίνει στο ίντερνετ μέσα σε έναν χρόνο, το να το έχει ζήσει από τις αρχές του το ίντερνετ, όντως είσαι παππούς. Δεν χρειάζεται να είσαι 80 χρονών. Έχεις δει τις αλλαγές, δηλαδή έχω παίξει παιχνίδια πριν το ίντερνετ. Οπότε πριν το ίντερνετ δεν είχε καμία σχέση με το τώρα. Εδώ δεν έχει σχέση
κάποιο game που βγήκε πριν 5 χρόνια με ένα game που βγαίνει σήμερα. Βλέπεις. Κατάλαβες λοιπόν πόσο σχετικό είναι. Αλλά ναι, κάποια πράγματα είναι χάλια. Και όχι μόνο για το... Ας το DLC, εντάξει, πες δεν παίρνεις 100% τα achievements, παίρνεις το 50%. Που είναι 100% χωρίς τα DLC. Γιατί αν κατάλαβα καλά είναι από το 100% των achievements είναι 50% το actual game, άλλο 25% το ένα DLC, άλλο 25% το άλλο DLC. Atari 2600. Το Atari ήταν η μόνη παιχνιδοκονσόλα που όντως έχω λιώσει. Είχα Atari, Nintendo 64, Game Boy Color, Game Boy Advance, PlayStation 2, όχι PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3 και μετά PC. Μετά το house. Αλλά στο Atari παίζει να έχω περάσει περισσότερες ώρες από όλα τα υπόλοιπα. Μαζί. Στο Nintendo 64 έχω τις χειρότερες αναμνήσεις. Ήτανε πάρα πολύ ωραία αυτά που έπαισα, αλλά δεν μπορούσα να τα περάσω. Εγώ το έχω πει, θέλω να πάρω Nintendo 64, θα βρω κάπου, μεταχειρισμένο από μαγαζί, από συλλέκτη, δεν ξέρω από πού, θα βρω ένα Nintendo 64 και θα πάρω το 007. Αυτό το 007 με έχει νικήσει, μου έχει στοιχειώσει τα όνειρα, μου έχει στοιχειώσει την παιδική μου ηλικία. Πρέπει να το τερματίσω αυτό το πράγμα. Ποια παλιά TV, εγώ δεν έχω ούτε αυτά που σου είπα πριν, δεν έχω κανένα από αυτά. Πλέον. Εγώ είχα απλά Game Boy. Εντάξει, καλό είναι και το Game Boy, μην το υποτιμάς. Ποιο Game Boy, εντάξει. Δεν είναι... Το Hollow Knight στεναχωρήθηκα από την άποψη ότι όταν το σκέφτηκα μετά έφταιγε το controller. Δηλαδή αν είχα controller το pattern το είχα βρει. Για το συγκεκριμένο ποσάκι τουλάχιστον, έτσι. Το pattern το είχα βρει, είχα καταλάβει πώς λειτουργεί, το πέρναγα. Δεν μου άρεσε ο χειρισμός, από την αρχή το έλεγα. Δεν με βόλευε καθόλου ο χειρισμός, δεν ήταν για πληκτρολόγιο. Οπότε το Hollow Knight δεν είναι άσχετα τώρα με το τζέρτζελο που κάνω. Το Hollow Knight περνιέται. Μια χαρά περνιέται. 100% δεν το πήγαινα, αλλά περνιέται. Δεν το πήγαινα γιατί έχει αυτά τα achievements που τα σχέρομαι. Δηλαδή σου έχει το βγάλε όλο το game 100% και μετά βγάλε όλο το game σε τόση ώρα και μετά ξαναβγάλε όλο το game σε speedrun και δεν μ' αρέσει. Θέλω να παίξω μια φορά και τελείωσε. Μετά να μπορώ να κάνω πράγματα μέσα στο game, αλλά όχι πάλι από την αρχή και πάλι από την αρχή. Βαριέμαι. Περισσότερο Pokemon στο Game Boy Advance σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Ξέρεις τι, ναι, βαρύς ανταγωνισμός, έπαιζα πολύ Pokemon. Αλλά είμαι από τους ανθρώπους που έπαιζα... Βαριόμουν εύκολα, δεν ήμουν έτσι όπως είμαι τώρα, να θέλω να έχω τα πάντα και τέτοια. Και σε αυτό βοηθάει το ότι... το ότι με όσους έκανα παρέα εκείνη την εποχή, κυρίως δεν παίζαμε τέτοια. Δεν ήμουνα σε τέτοια παρέα, δηλαδή που να μας νοιάζουν Pokemon και ανταλλαγές και 100% στις κασέτες και τέτοια. Ήμουνα σε παρέα που παίζαμε κάνα ποδοσφαιράκι, κάνα μπασκετάκι, τέτοια πράγματα. Επίσης που είναι. Κάθε φορά το κάνω αυτό, κάθε φορά δεν το βρίσκω. Α, το βρήκα. Κάτι έπεσε. Άλλο στιχάκι. Ναι, παίζαμε FIFA, παίζαμε Pro, παίζαμε NBA, τέτοια. Όχι, αυτό έπαιζε. Παίζαμε τέτοια πράγματα, οπότε δεν ήμουνα του... Το έβγαλα με keyboard μέχρι Radiant και Pantheon, μετά αγόρασα το controller.
Δεν, δεν ξέρω, ίσως άμα είχα περισσότερη υπομονή περνιέται και με keyboard, ξέρω εγώ, ή με λίγο να αλλάξει τα settings, τα keys και αυτά. Αλλά με είχε εκνευρίσει. Το χειρισμός από το controller με είχε εκνευρίσει πολύ. Controller εντωμεταξύ ακόμα δεν έχω πάρει. Έλεγα να πάρω τώρα, τα γενέθλιά μου. Δεν το έκανα και πήρα την ψύκτρα. Θα πάρω κάποια στιγμή. Έχω κάποια games που τα έχω κρατήσει, δηλαδή πραγματικά πρέπει να κάνω στο Steam άλλη κατηγορία και να γράψω για όταν πάρω controller. Path of Pain. Τι είναι αυτό? Ξέρεις τι με καίει εμένα ακόμα και σήμερα. Στο FIFA είχε ξεκινήσει, όταν σταμάτησα εγώ να παίζω, είχε ξεκινήσει το Be a Hero, πώς λέγεται, το story mode. Path of Pain, στο Hollow Knight. Okay. Είχε ξεκινήσει αυτό του FIFA. Που μπορούσε να φτιάξει το δικό σου παίχτη και να κάνεις story mode και τέτοια. Που και σήμερα θα το έπαιζα το συγκεκριμένο. Και με καίει το ότι λέγανε, όταν σταματούσα εγώ να παίζω με το PS3, όταν το πούλησα, λέγανε ότι στο επόμενο FIFA θα βάλουν τερματοφύλακα. Τώρα ποιος θέλει να παίξει τέρμα? Εγώ. Ήθελα να παίξω τέρμα, ρε γαμώτα. Και είχα πάρει τότε, τώρα δεν θυμάμαι ποιο ήτανε, είχα πάρει ένα FIFA που λέγανε ότι το σκέφτονται, δεν το είχαν βάλει. Περνώ της επόμενης χρονιάς και λέω για να το σκεφτόντουσαν πέρυσι, παίζει να το βάλουν φέτος. Παίρνω, δεν το είχανε. Είχαν αλλάξει κάποια πράγματα, δεν το είχαν. Και λέγανε ότι θα το βάλουν του χρόνου. Δεν ξέρω αν το έχουν βάλει ακόμα ή άμα κανείς δεν το ήθελε, οπότε δεν το βάλανε ποτέ. Αλλά ήθελα να παίξω ένα Be a Star, Be a Hero, πώς λεγόταν ρε γαμώτα αυτό? Ένα τέτοιο, ένα story mode τέλος πάντων, και να έχω τέρμα. Να φτιάξω τερματοφύλακα. Αφού έπαιζα άμυνα. Δηλαδή ήταν ό,τι πιο κοντά. Και τώρα θα το έκανα. Άμα είχα μια κονσόλα, πες να πάρω του χρόνου. Άμα είχα μια κονσόλα και... Τώρα δεν ξέρω για αυτή την κόντρα το FIFA Pro τι κερδίζει πλέον, τι έχουν αλλάξει και τα λοιπά. Αλλά εμένα παλιά τουλάχιστον μου άρεσε το FIFA. Τώρα έχω ακούσει κάτι αρνητικές κριτικές ότι δεν έχει πλέον το ίδιο feeling, αλλά έχω να παίξω τόσα χρόνια που δεν έχει καν νόημα. Οπότε παίζει να έπαιρνα ένα FIFA να το κάνω σειρά να το κάνω σειρά στο κανάλι, το story mode. Το κακό είναι το τι κόσμο θα μαζέψει, ρε φίλε, γιατί θα μαζέψει κόσμο. Ο αλγόριθμος το αγαπάει το ποδόσφαιρο, αλλά ξέρεις, πρέπει να προσέχεις τι θα πεις, τι ομάδα θα πάρεις. Έρχονται όλοι οι καμένοι, σου λένε το έτσι, το αλλιώς, βρίζουνε, κάνουνε, δείχνουνε, δηλαδή αυτά τα γηπεδικά. Όσο μπορώ να τα αποφύγω αυτά τα γηπεδικά και να καταλάβουμε ότι είναι απλά ένα ακόμα game, όπως θα έπαιζα οτιδήποτε άλλο, και ότι δεν ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο, δεν βλέπω ποδόσφαιρο καθόλου, απλά μου αρέσει το game. Νομίζω στα χρόνια μας το FIFA είναι καλύτερο, παλιότερα εποχές PS2, νομίζω το Pro ήταν καλύτερο. Ξέρεις τι, το Pro ήταν πολύ ποδοσφαιράκι που λέμε, δηλαδή πολύ θα πάει πας ακριβώς εκεί που θες, θα κάνει, θα δείξει, δεν είχε το ρεαλισμό που ήθελα εγώ. Ότι θα το συμμορφώσω σίγουρα, αλλά γιατί να κάτσω να μπλέξω, κατάλαβες. Το FIFA ήταν πολύ πιο ρεαλιστικό και είχε και τρίπλες περίεργες και τέτοια. Μου άρεσε πάρα πολύ. Είχαμε 2-3 μαγαζιά εδώ πέρα και το καίγαμε σε αυτά. Δεν είχα παίξει πολλά arcade, η αλήθεια είναι. Ίσως φταίει το ότι όντως κι εγώ εδώ πέρα στην περιοχή δηλαδή δεν είχα πάρα πολλά, οπότε... Δηλαδή παίζει να είχαμε 2 μαγαζιά που είχαν arcades και πάλι δεν μου κάνανε αίσθηση. Πω, ναι. Αυτό το βάλε 8-1 σύστημα και 3 τερματοφύλακες.
Το έχω δει εγώ, δουλεύει. Δεν με νοιάζει δηλαδή. Και αυτά τα κάνουν στο manager βέβαια, εντάξει. Άμα δει ο άλλος FIFA και story mode, δηλαδή τι περιμένει, τι να σου πει. Τι μπορεί να κάνω λάθος. Ένα RPG είναι που λέει ο λόγος. Εκεί θα είμαι, δηλαδή θα κάτσω άμυνα, εκεί θα κάθομαι μέχρι να έρθει κάποιος να τον κόψω. Ή τον έκοψε ή με πέρασε. Άμα με πέρασε πες με νουμπά, άμα τον κόψω πες με προ, ξέρω εγώ. Δεν παίζουμε προ, παίζουμε FIFA. Sorry γι' αυτό. Δεν είχα κάνει παν σήμερα, γεια σας, καλησπέρα. Τι κάνετε εσείς? Επίσης σήμερα δεν θα πω για κορονοϊό. Τα ακούτε πως γίνεται. Έχουμε καιρό να το πούμε βέβαια. Δεν είχα ανοίξει το καιρό γιατί... Βασικά υπάρχουν 3 προβλήματα που δεν ανοίγω. Για να ξέρετε κι εσείς. 4. Το ένα που δεν είχα βάλει στα 3 ήταν αυτό που είπα πριν. Ότι μερικές φορές νιώθω δεν έχω κάτι να πω. Οπότε είναι απλά αγκαρία. Οπότε σκέφτομαι ότι θα γίνει... Ότι δεν θα είναι ενδιαφέρον σαν live και δεν ανοίγω. Τα 3 βασικά προβλήματα όμως, γιατί αυτό και σήμερα το σκεφτόμουν, αλλά ξέρω ότι άμα ανοίξω μερικές φορές γίνομαι καλύτερα, οπότε δεν με νοιάζει. Τα 3 βασικά προβλήματα είναι ότι πέφτει το ρεύμα, λόγω του ότι όλοι είμαστε σπίτια μας και υπάρχει μεγάλη κατανάλωση. Το ότι πέφτει το ίντερνετ, λόγω του ότι όλοι είμαστε όλη μέρα στο ίντερνετ και υπάρχει μεγάλη κατανάλωση. Και το ότι ανεβάζει θερμοκρασία ο CPU, λόγω του ότι εγώ είμαι όλη μέρα στο ίντερνετ και τον έχω κάψει. Αυτά τα 3 λοιπόν... Είναι άμα βλέπω ας πούμε ότι έχει πέσει 2 φορές στο ίντερνετ πριν ανοίξω live, δεν ανοίγω live. Ή άμα έχει πέσει μέσα στη μέρα κάνα 2 φορές το ρεύμα, το σκέφτομαι. Λέω άσε με πάθουμε καμιά νύλα. Για το CPU απλά δεν ανοίγω games. Λογικά από τις επόμενες μέρες θα ανοίξω κανένα game έτσι δειλά, κανένα Overwatch, κανένα Isaac, κανένα τέτοιο, αλλά σήμερα θα έχει μόνο συζήτηση για να το τσεκάρω. Γιατί μου ανεβάζει θερμοκρασίες μέχρι και στο Discord και δεν ξέρω, με προβληματίζει. Τώρα είναι στους 60 βαθμούς, στους 57 βαθμούς. Για κάποιους ακούγονται πολύ. Δεν είναι πολύ. Έχει ζέστη και στο δωμάτιο και είναι με τη stock ψύχτρα σε ένα κουτί που δεν είναι και το καλύτερο. Και είναι και Ryzen που γενικά το ρουφάει λίγο το ρευματάκι. Ναι, Ryzen. Καλά, AMD δεν έχει να... Δεν είναι FX, ας πούμε, που ανέβαζε θερμοκρασία σαν μην υπάρχει αύριο. Είναι Ryzen, που είναι πιο normal τα πράγματα, αλλά και πάλι, stock ψύχτρα είναι. Δηλαδή, τι περιμένεις και από αυτή τη stock ψύχτρα, τι να κάνει κακομοίρα. Και όχι τίποτα άλλο. Τώρα που θα πάρω το μοσχάρι, το άλλο, το τριπλό το ψυγείο, θα τον ισοπεδώσω όταν επεξεργαστεί. Θα τον πατήσω κάτω. Θα δω πόσο πιάνει. Το κακό είναι ότι δεν μπορώ να του κάνω τρελό overclock ρε γαμώτο. Γιατί έχω τα live streams, έχω τα Photoshop, edit, τέτοια και θέλω να είναι... Το έχει αυτό με τα updates, ισχύει ρε γαμώτο. Ισχύει και το έχει, η AMD γενικά το έχει αυτό. Γενικά το έχει αυτό στις κάρτες της. Δηλαδή κάρτα της AMD καλύτερα να πάρεις μόλις βγει καινούρια. Να δεις πότε είναι stable. Ώρες που δεν ξέρω, δεν έχω κάρτα AMD, ok. Ό,τι διαβάζω λέω κι εγώ. Απλά το διαβάζω σε ολόκληρο το ίντερνετ, οπότε δεν νομίζω ότι τους έχουν πληρώσει όλους η Nvidia. Βλέπεις τις κάρτες σε AMD, τρώνε κάτι 4 στα 10 και κάτι 5 στα 10 και τέτοια από reviewers και όλα έχουν να κάνουν με τους drivers. Τι να πει, δεν ξέρω. Και δεν ήξερα καν ότι μπορεί να επηρεάσει τόσο πολύ ένα update, ένας driver, ένα κάτι. Μια κάρτα είναι να επεξεργαστεί. Κάνα μια κάρτα κυρίως. Δεν το είχα σε τόσο μεγάλη τέτοια, γιατί εγώ κάνω συνέχεια είμαι up to date και ίσως δεν είναι και τόσο καλό αυτό. Δηλαδή έχω ένα πρόγραμμα, τσεκάρει
της MSI, τσεκάρει τι drivers χρειάζεται, βασικά τσεκάρει τι μπορεί να γίνει updated και το κάνει. Μα βλέπω ότι, ξέρω εγώ, λένε drivers Μαΐου, σκουπίδι. Drivers Ιουνίου, σκουπίδι. Drivers Αυγούστου, το φτιάξανε. Τώρα, τυχαίοι μήνες. Ένας φίλος πήρε 5700 XT και είχε θεματάκια με τα drivers. Όλοι έχουν θεματάκια με τα drivers και είναι κρίμα γιατί η 5700 XT είναι καρτάρα. Καρτάρα. Άμα το πάρεις μόνο στα spec της, είναι καρτάρα. Ξεκάθαρα. Κοντράρει πολύ ακριβότερες κάρτες. Και να στο χαλάει τώρα οι drivers. Πρέπει να μιλήσω πάλι για software και για Razer. Πάλι εκεί θα πάμε. όχι, εντάξει. Σήμερα δεν θα πω τίποτα. Δεν θα πω τίποτα γιατί σαχαρώνω το The Thunder. Razer, άμα μου τα σκατώσει και στο The Thunder, δεν έχω έτοιμο το outro από... πώς τα λένε? Αχ, πώς τα λέγανε, το ρετυρέ. Το The Thunder, παιδιά, το έχω πει και σε άλλα live streams, το λέω και τώρα, πιστεύω ότι είναι το καλύτερο ποντίκι μετά το... αχ, πώς λέγεται? Logitech G Pro Wireless. Πέτυχα. G Pro Wireless, ναι. Μετά από αυτό που είναι 107 ευρώ ποντίκι ασύρματο. Είναι βαρύ. Το The Thunder κάνει, το Elite κάνει 40 με 70. Είναι πιο φθηνό. Αλλά το Logitech G Pro για εμένα τουλάχιστον είναι ξεκάθαρα και ευτυχώς το έχω πιάσει και στα χέρια μου και είναι ποντικάρα. Για μένα είναι το καλύτερο ποντίκι που παίζει εκεί έξω και είναι και ασύρματο. Πολύ μεγάλο συν. Είναι 107 ευρώ, πολύ μεγάλο πλήν. Αλλά κάτι δίνεις, κάτι παίρνεις. Αλλά το The Thunder πιστεύω ότι πλέον είναι όντως VFM. Εντάξει, 40 ευρώ για ποντίκι σε κάποιους ακούγεται τρελό. Αλλά, οκ, έχει και μια αλφα ποιότητα. Δεν είναι τυχαίο ότι από το πρώτο The Thunder μέχρι σήμερα είναι παντού, σε όλα τα internet cafe, σε όλα τα setup, σε όλα τα... Εντάξει. Δηλαδή και άλλα gaming ποντίκια που είναι καλά έχουν το σκεπτικό του The Thunder, έχουν το σχηματισμό του The Thunder, έχουν το σχεδιασμό του The Thunder. Πιστεύω ότι αυτά τα δύο είναι τα καλύτερα ποντίκια εκεί έξω. Αλλά άμα δεν μου δουλεύουν τα RGB και δεν με βρίσκει και δεν με κάνει login και δεν μου δίνει την εγγύηση και δεν μου όλα αυτά που ξέρει να κάνει καλά η Razer, δε παιδιά, δηλαδή πόσες ευκαιρίες πια, πόσες ευκαιρίες, το έχω πει. Δηλαδή άντε και είμαι εγώ πολύ καντέμις, το δέχομαι. Το δέχομαι 100%, είμαι εγώ πολύ καντέμις και μου τύχαν όλα. Δίνω ακόμα ευκαιρίες, δηλαδή και αυτό εδώ πέρα Razer είναι. Τι είχα. Let me love you, που λένε και στο χωριό μου. G502 νομίζω είναι το φθηνό G Pro, Κάτσε. Ή όχι, δεν είναι αυτό. Α, όχι, δεν είναι αυτό. Όχι. Κάτσε να σου πω ποιο μου αρέσει εμένα από Logitech. G Pro Wireless, G102, όχι. Πού είσαι καλέ? Το G305. Logitech G Pro Hero. Α, είναι το G Pro σε όχι wireless. Και είναι 60 ευρώ. Εντάξει, 60 ευρώ όχι.
Για όχι wireless, όχι. Το καλύτερο για μένα θα ήταν να μπορέσω να βρω μισή τιμή, 50% έκπτωση, να ήταν για μία μέρα. Μισή τιμή το G Pro. Αλήθεια, δηλαδή εκεί είναι όντως καλή τιμή για αυτό το ποδήλατο. Το 100 μου φαίνεται λίγο. Πόση ευκαιρία να της δώσω και να με απατάει. Να με προδίδει. Δεν με απατάει, με προδίδει λίγο. Αλλά εντάξει. Πήρα τα ακουστικά, μου βγήκανε τα χειρότερα ακουστικά που έχω πιάσει. Όχι σε θέμα ήχου, σε όλα τα υπόλοιπα. Ο ήχος τους ήταν συμπαθητικός. Άρκε, οκ, είναι για τα ακουστικά, είναι αυτό που έλεγα και στο προηγούμενο, ότι είναι και θέμα γούστου. Δηλαδή, οκ, εμένα δεν μου άρεσαν, αλλά δεν μπορώ να πω ότι είχαν κακό ήχο. Δεν ταιριάζανε στο δικό μου το αυτή, ας πούμε. Αυτό δεν μπορώ να τους το δώσω. Αλλά το ότι μου κόλλησε στο Rainbow και δεν μπορούσα να τα βρω από το πρόγραμμα, δεν μπορούσα να τα βρω από άλλο πρόγραμμα, δεν μπορούσα να κάνω login, δεν μπορούσα να μου το λύσουν οι άνθρωποι, άστο να πάει. Το πάρει κανένας άλλος και το χαίρεται, ξέρω εγώ. Αλλιώς και το μικροφωνάκι του συμπαθητικό ήταν και ο ήχος του συμπαθητικός ήταν ok. Στο software τα χάλαμε. Αυτό είναι το πρόβλημά μου εμένα. Ας δουλέψει το Synapse και εγώ θα της ακουμπήσω μάνια της Razer. Δεν τα έχω προσωπικά μαζί της, με το software τα έχω. Μια χαρά πράγματα βγάζει. Αυτό είναι το κακό, γιατί συνήθως κράζω τη Razer και νομίζετε ότι δεν μου αρέσει σαν εταιρεία. Μια χαρά μου αρέσει σαν εταιρεία. Και το ότι είναι overpriced, ok, τι να κάνουμε. Άμα τα έχεις τα δίνεις. Άμα δεν τα έχεις, πας σε Cooler Master. Μια χαρά βγάζει. Αλλά με το Synapse τα έχω. Αν δούλευε αυτό το πρόγραμμα θα ήμασταν όλοι χαρούμενοι. Μέχρι και η λάμπα μου θα αναβόσβηνε τώρα. Αλλά τώρα θα το πάω σιγά σιγά. Θα το πάω σιγά σιγά μεθοδικά. Παίρνω τον The Thunder που ξέρω 99% ότι θα μου αρέσει και θα μείνω ευχαριστημένος και θα είμαι μια χαρά. Δοκιμάζω και λίγο το Synapse, το καινούριο. Το βλέπω εκεί από απόσταση. Τα πάει καλά, θα πάρω και το mousepad. Μέχρι εκεί είμαστε κομπλέ. Άμα το φτιάξανε, θα πάρω και keyboard. Μέχρι εκεί πάει. Ακουστικά δεν ξαναπαίρνω. Ακουστικά, αν είχα λεφτά να πάρω καλά ακουστικά, παιδιά, ακούστε με, όποιος θέλει, όποιος έχει πολλά λεφτά και θέλει να πάρει καλά ακουστικά, θα έπαιρνα χτες από έχω την αίσθηση ότι το έχω ξαναπεί σε live stream, αλλά θα έπαιρνα χτες κιόλας τα Virtuoso της Corsair. Πρέπει να είναι ακουστικάρες. Και ό,τι review έχω δει ήταν θετικό. Είναι ασύρματα, έχουν καλό μικρόφωνο, έχουν καλό ήχο, καλά pads, μαξιλαράκια στις άκρες. Όλα τέλεια. PS3 μου κάποιες φορές δεν διαβάζει δίσκους. Δεν έχω ιδέα. Άμα ήταν laptop θα μπορούσα να σου πω τα πράγματα. Τώρα για PS3 ξαναρώταμε σε κάνα 2 χρόνια άμα πάρω κροσόλα. Που θα το ψάξω. Γιατί σίγουρα θα μου τύχει κάποιο λάθος, οπότε θα ξέρω πώς να το λύσω. Είχα πάρει τα Electra V2 από Public και είχε πάθει κάτι το καλώδιο και το έστειλε για επισκευή με την εγγύηση. Αλλά μου είπαν πάρε καινούργια free. Δεν το φτιάχνουμε αυτό γενικά. Εγώ ξέρεις τι έχω πάθει. Το έχω ξαναπεί κιόλας. Είμαι σίγουρος γιατί κάθε φορά το λέω. Αυτό το καλώδιο δεν είναι απεσιοδοξία. Ξέρεις κάτι πλέον, μ' αρέσει κιόλας. Δηλαδή άμα κάνω κανάλι τεχνολογίας, άμα είχα budget και έκανα όντως PC buildings και τα λοιπά, θα είχε ενδιαφέρον για τον viewer, γιατί κάθε φορά θα είχα να κάνω troubleshooting. Οπότε άμα βλέπεις τον άλλον να κάνει troubleshooting και να βλέπεις δεν μου δούλεψε το ανεμιστηράκι, δεν μου ανέβανε τα RGB, δεν μου δούλεψε η RAM, δεν έκανε καλή επαφή, ξέρω εγώ, το καλώδιο, δεν δούλευε η USB θύρα, καταλαβαίνεις και πώς να τα λύσεις και εσύ. Που είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Δηλαδή, να τα πετάξω όλα μέσα και να δουλεύουν. Δεν έχει κανένας πρόβλημα. Όλοι φοβούνται το να τα πετάξουν όλα μέσα και να μην δουλεύει κάτι. Οπότε θα μπορούσε να μάθεις κάτι.
Πήγα να πω άμα κάνω κανάλι τεχνολογίας μωρέ και εσύ. Τύπου άμα ήταν σε ξεχωριστό κανάλι. Τι έλεγα. Αυτό το καλώδιο βγαίνει. Αποσυνδέεται. Και πάντα πρέπει να κοιτάω άμα είναι ακόμα στο συνδεδεμένο το μικρόφωνο. Είχα ρωτήσει, όπως έχω ξαναπεί σε live, παιδιά, πού μπορώ να αλλάξω το καλώδιο, γιατί έχει γίνει μια μαλακιούλα. Έχει βγει λίγο εκεί πέρα το καλωδιάκι στην άκρη, ρε παιδί μου, δεν είναι τίποτα. Να πάω να πάρω καινούριο. Και για το μαξιλαράκι το έχω πει. Να πάω να πάρω καινούριο, ρε παιδί μου. Απλά να είναι το δικό του, να μην πάρω τώρα ξεκάρφωτο. Και πηγαίναμε από τον έναν υπεύθυνο στον άλλον υπεύθυνο και από τον άλλον υπεύθυνο στον πιο πάνω υπεύθυνο και τελικά ήταν σε φάση, δεν ξέρω, πήγαινε πάρε κάτι που να κάνει. Τύπου πήγαινε πάρε ένα άλλο 3 μέτρα USB. Παιδιά, δεν μου λύσατε το προβληματάκι μου. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εγώ ήθελα να έχω το δικό του το καλώδιο. Να πάω το πληρώσω. Δεν χρειάζεται να μου το φέρετε με την εγγύηση και με τέτοια. Πάω το πληρώσω. Πες μου ένα μαγαζί που να πουλάει αυτό το καλώδιο. Ή πες μου από πού να το παραγγείλω. Από τα κεντρικά της Razer, δεν με νοιάζει. Να το πάρω, ρε παιδί μου. Να φτάσει στα χέρια μου. Δηλαδή, έχουμε ελληνικές αντιπροσωπείες που συνεργάζονται με τη Razer 500 εδώ πέρα στην Ελλάδα. Πες μου, πήγαινα το τάδε ίντερνετ καφέ στην τελική. Στείλε με κάπου. Αμάν πια με αυτή τη τοξική σχέση με τη Razer, εντάξει. Με τσιγκλάτε κι εσείς. Έχει γίνει πλέον, meme έχει γίνει στο κανάλι. Κάνα meme δεν κάνετε τουλάχιστον να γελάτε. Να γελάσουμε. Μόνο με τσιγκλάτε ξέρετε. Δεν με νοιάζει. Να κάνει ό,τι θέλει. Δεν υπάρχουν άλλοι, θα βρω άλλη εγώ. Θα βρω την Corsair. Δεν δουλεύει το IQ της Corsair. Όχι το μυαλό τους. Το software. Δεν παίζει τίποτα στο background. Να κάτσετε ησυχή. Γεια σου. Αυτό ήθελα να φτιάξω και την προηγούμενη φορά το είδα και με τσίτωσε. Κάντε να γελάσουμε κιόλας. Να βγει και κάτι ρε παιδί μου, να βγει τουλάχιστον κάτι δημιουργικό από όλο αυτό, να βλέπουμε κάνα meme. Κάντε τα στο, δεν ξέρω, ή στο Discord, ή επειδή και το Discord έχει πεθάνει πλέον, σαν πλατφόρμα, κάντε τα στο story, στο Instagram. Ή στείλτε τα PM στο Instagram, θα τα κάνω εγώ story, με νοιάζει. Κάνε μια περίεργη φάτσα. Δεν χρειάζεται. Άμα το πάρεις καρέ-καρέ, σίγουρα έχω κάνει πολλές. Το keyboard ήρθε. Περίμενε. Δεν φαίνεται καλά. Το έχω βάλει έτσι γιατί... Το έχω βάλει έτσι γιατί δεν βλέπω τα κουμπιά. Ήθελα να του βάλω RGB Flex, ναι. Ήθελα να του βάλω Rainbow Pube βασικά. Ήθελα να του βάλω το εφέ που όταν πατάς ένα πλήκτρο κάνει... Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Riddle, δεν θυμάμαι. Κάπως έτσι. Που όταν πατάς κάτι κάνει wave από εδώ και από εκεί, αλλά επειδή έχω σβηστά τα φώτα συνήθως στο δωμάτιο, δεν βλέπω τα κουμπιά. Συνήθως δεν χρειάζεται να βλέπω τα κουμπιά, αλλά δύο πράγματα. Μερικές φορές θέλω να βρω κάτι τύπου κάναν τόνο ή κάνα περίεργο κάτι σε 100 και αυτά και δεν θέλω να παίζω πιάνο. Και δεύτερον, είναι καινούργιο το πληκτρολόγιο και έχει διαφορά από το προηγούμενο. Οπότε πολλές φορές πατάω κάτι που είναι λίγο δίπλα, λίγο αυτό. Οπότε ρίχνω μια ματιά και ξαναγράφω.
Και έχω βάλει τώρα το RGB Wave or something. Έχει και ένα που είναι τελείως Χριστούγεννο. Κάτσε. Όχι αυτό. Έλα μωρέ, που είναι. Να το. Αυτό εδώ είναι Χριστούγεννα, παιδιά. Και δεν φαίνονται καλά στην κάμερα. Είναι τέρμα Χριστούγεννα. Για κάτσε, άμα κλείσω αυτό να είναι λίγο πιο μαύρο. Να το. Αυτό εδώ, χοχοχο Merry Christmas. Και έτσι ήρθε, με αυτό ήρθε. Ήτανε σε φάση, γεια σας, αυτό έχετε παραγγείλει. Συγγνώμη, το ξέρασε μονόκερος. Όταν ερχόμασταν. Εντάξει, είπαμε, μ' αρέσει το RGB, αλλά θα το βάλω Δεκέμβρη, αυτό. Χοχοχο Merry Christmas, ναι. Θα το βάλω Δεκέμβρη. Θα βάλω και ένα περίεργο εδώ πέρα στο PC να γίνεται ένα τσίρκο και θα έχω την κάμερα λίγο πιο... Πού είναι? Έτσι, όλο να φαίνεται. Γιούρια. Πού την είχα τώρα την κάμερα? Κάπου εδώ. Στο ίδιο πληκτρολόγιο, ναι. Από όπου έχω δει ένα ωραίο πράγμα που έχουν κάνει, που έχουν βάλει τα keyboards με σαν πυραμίδα τύπου και έχουν ανάψει τα RGB. Προχθές τραγουδούσες Last Christmas. Ισχύει, μάλλον. Για το λες εσύ. Ναι, όχι πολλά τραγουδάω, δεν είναι ότι... Ό,τι μου κατέβει. Τι ήθελες δηλαδή να τραγουδάω σε πασχαλιάτικο? Καλύτερο. Το μεταξύ έκανε restart το YouTube σε μένα. Δεν του άρεσε. YouTube dislikes Franco Zeffirelli. Zeffirelli, πώς λέγεται. Αυτό είναι. Πόση ώρα? Κοντεύουμε τη 1 ώρα. Δεν θα πάει πολύ περισσότερο, να ξέρετε. Κάπου εκεί στη 1 και κάτι θα πάει. Σε θέλει το Πάσχα, Christmas forever. Έτσι είναι το τραγούδι του Ιησού από τη Ναζαρέτ. Τι να κάνω? Να του βάλω στίχους? Έτσι είναι η εισαγωγή. Και επίσης το Last Christmas είναι από τα λιγότερο αγαπημένα με το εισαγωγικών το Χριστουγέννων. Συνήθως τραγουδάω το Ρούντολφ. Όχι τα Χριστούγεννα, γενικά. Και το Let It Snow. Το Let It Snow του αλλάζω τα λαμπάκια. Να είναι και Χριστουγεννιάτικο. Ακόμα βγαίνουν από πάνω τα... Γιατί βγαίνουν ακόμα από πάνω τα γράμματα? Τώρα δεν βγαίνουν από πάνω, σίγουρα. Όλα κάποιοι διάσημοι τα λένε, να ξέρεις. Έλατο παίζει να είναι το least synced από εμένα. Let it snow, το let it snow το λέω γενικά. Έλατο, το πεύκωσε Μάη. Υπέροχο. Ποίηση. Δεν γράφονται πλέον τέτοια κομμάτια, παιδιά. Κακά τα ψέματα. Μου έβαλα και μπιπ. Δεν κάνω μοντάζ σε αυτά, οπότε... Έγραφα ποίηση, σου λέω ποίηση. Λοιπόν, πείτε τι άλλο θέλετε να πείτε πριν πάω να φάω τούρτα.
10 μέρες μετά τη γιορτή μου. Σχεδόν. Τη γιορτή μου, τα γενέθλιά μου. Τι άλλο θέλετε να πούμε? Ένα τελευταίο θέμα. Ποιος είναι ο τυχερός? Θα μου πεις γιατί να φάω τούρτα? Γιατί έτυχε να έχω. Ναι. Να μας φέρεις τούρτα. Δεν γίνεται social distancing. Αλλιώς θα σου φέρνα. Χρόνια πολλά για 10 μέρες πριν. Να σε καλά, ευχαριστώ. Λοιπόν, βασικά την επόμενη φορά, γιατί κατά πάσα πιθανότητα δεν θα ανοίγω κάθε μέρα, εκτός και αν είναι κάποιος διαθέσιμος για podcast, για chat, ξέρω εγώ. Εκτός και αν. Αν δεν, κατά πάσα πιθανότητα την επόμενη φορά θα έχει PC Building Simulator. Να ξέρετε. Να φτιάξουμε κάνα μπιλντάκι. Δεν έχω παίξει. Έχω δει αρκετά, αλλά δεν έχω παίξει για να ξέρω πού ακριβώς μπορείς να το φτάσεις και αν μπορείς να έχεις ξέρεις, RGB και τέτοια. Οπότε κατά πάσα πιθανότητα θα είναι τα budget builds. Και δεν εννοώ low budget, εννοώ budget. Τύπου με 500 ευρώ, με 800 ευρώ, με 1500 ευρώ. Θα το κάνουμε κάπως έτσι, για αρχή τουλάχιστον. Οι τιμές θα είναι από Scrooge. Άσχετα με τα φτιάχνουμε στο simulator. Οι τιμές θα είναι από Scrooge. Εγώ το live stream θα το κάνω σαν να φτιάχνω κανονικά PC, real life. Αν δεν βρίσκουμε κάτι, που είναι το πιο πιθανό, να μην βρίσκουμε κάτι, μια υλοποίηση ή μια συγκεκριμένη κάρτα και τέτοια, θα το λέω. Έτσι κι αλλιώς θα είναι live, δεν θα είναι βιντεάκι. Θα το λέω. Θα λέω, εγώ θα έβαζα το τάδε ή από την τάδε εταιρεία, αλλά εδώ πέρα έχει αυτό. Κάπως έτσι θα πάει, γενικά. Επίσης προσπαθώ με νύχια και με δόντια να μην μιλήσω για το Assassin's Creed. Ίσως είναι και αυτό το επόμενο live stream. Μπορεί, γιατί και αυτό λίγο θα κρατήσει. Να είναι γνώμη για το Assassin's Creed Odyssey. Κρατάω μια επιφύλαξη και δεν το κάνω ακόμα, γιατί αν καταφέρω να βρω κλειδί για τα DLC φτηνά, τύπου βαριά 8 με 10 ευρώ, το 10 το λέω πάνω από το max, 8 με 10 ευρώ τουλάχιστον για το ένα DLC, παίζει να παίξω κι άλλο. Αν δεν βρω, θα βγάλω τα achievements που μπορώ να βγάλω πριν το πρώτο DLC και θα το κάνω εκεί. Για να είναι κιόλας γνώμη για το Assassin's Creed Odyssey, εκτός από το DLC. Γιατί το DLC, κάτι μου λέει ότι θα έχω αρνητική γνώμη για το DLC. Τέλος πάντων. Μεγάλη κουβέντα. Βασικά μεγάλη κουβέντα για τα DLC γενικότερα και την έχουμε ξανακάνει, οπότε δεν έχει και νόημα. Τώρα δεν περνάνε τα γράμματα. Δεν περνάνε τα γράμματα, το έφτιαξα. Ρε με αυτά τα γράμματα κάθε φορά. Πελάς. Λοιπόν, αυτά παιδιά μου. Thanks όσους μπήκατε, όσους μείνατε μέχρι τώρα, όσους το είδατε μετά κονσέρβα στο YouTube, όσους αφήνετε comments. Σας εκτιμώ λίγο παραπάνω σας που αφήνετε comments και όχι αυτούς που προμοτάρετε το κανάλι σας. Εσείς τρώτε μπαν. Αλλά γιατί συμβαίνει, δεν ξέρω γιατί συμβαίνει, αλλά συμβαίνει να προμοτάρουν το κανάλι τους. Και άλλο, αυτά. Stay isolated. Λίγο θέλει ακόμα, για το Πάσχα που θα τα γαμίσουμε όλα, αλλά λίγο θέλει ακόμα και θα περάσει, άμα είμαστε φρόνημα παιδιά. Οπότε, αυτά. Καλή νύχτα και καλή συνέχεια παιδιά μου. Bye.